Του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Είπεν ο Κύριος, πως εις θέλει ο πίσω μου ελθήν, απαργησάς το εαυτόν και αράτου του σταυρός αυτού και ακολουθεί το μη. Ως γάραν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Ως δε αν απολέσει την ψυχήν αυτού, ενεκενεμού και του Ευαγγελίου, ούτω σώσει αυτήν. Τι γαροφελήσει άνθρωπον, εάν κερδίσει τον κόσμον όλων και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού. Ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Ως γάραν επεσχυνθεί με και τους εμούς λόγους εν τη γενεάτα αυτή τη Μιχαλίδη και αμαρτωλό, και ο Υιός του ανθρώπου επεσχυνθήσεται αυτόν όταν έλθει εν τη δόξη του Πατρός αυτού μετά των αγγέλων των Αγίων. Και έλεγεν αυτής, αμήν λέγω εμήν, ότι εσύ την έστον οδεστικότων ή την έσου μη γεύσονται θανάτου, έως αν είδωσε την βασιλεία του Θεού. Ελιληθείαν εν δυνάμει. Βρισκόμαστε, αγαπητοί μου αδελφοί, στο μέσο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Επειδή ιδιαιτέρως κατά την περίοδο αυτή που οπωσδήποτε έχει πολλή ευλογία, οι ευσεβείς χριστιανοί αγωνίζονται με την νηστεία κυρίως, βέβαια όχι μόνο με την νηστεία των φαγητών, αλλά και με την νηστεία από κάθε κακό, με την προσευχή, με τις εκτενείς ακολουθίες, τις γονικοϊσίες, που προκαλούν βέβαια πολύ κόπωση. Γι' αυτό, θέλοντας η Εκκλησία να μας παρηγορήσει, να μας ενισχύσει και να μας χαροποιήσει, έθεσε σήμερα την προσκύνηση του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού του Κυρίου μας. Ακούσαμε προλίγου τους ύμνους, τα ωραιότατα τροπάρια, τα οποία εγκομιάζουν τον Τίμιο Σταυρό, που είναι το σύμβολο της σωτηρίας μας. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε, εδώ θα πω μια παράδοξη φράση, έχουμε μια παράδοξη πίστη. Έχουμε έναν παράδοξο Θεό. Έχουμε ένα Θεό εσταυρωμένο. Δεν υπάρχει αυτό σε καμία θρησκεία. Θεός εσταυρωμένος δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Έχουμε επίσης και το άλλο παράδοξο, το τριαδικό του Θεού. Ούτε αυτό υπάρχει σε κάποια άλλη θρησκεία. Μάλιστα σκανδαλίζονται οι οπαδοί των άλλων θρησκειών όταν ακούνε ότι εμείς χριστιανοί προσκυνούμε Πατέρα, Υιόν και Άγιον Πνεύμα, τριάδα ομοούσιον και αχώριστον. Και αυτό είναι παράδοξο. Χρειάζεται λοιπόν να ξεπεράσουμε τη λογική μας για να υψωθούμε σε μια άλλη λογική, ανώτερη λογική, που είναι η λογική του Θεού. Χρειάζεται να σταυρώσουμε τη δική μας θαρτή λογική για να υψωθούμε στην άφθαρτη λογική του Θεού και να δεχθούμε ότι τα τρία είναι ένα και το ένα είναι τρία. Ακόμα
έχουμε και το εξής παράδοξο στην πίστη μας, ότι ο ιδρυτής πίστεώς μας, ο αρχηγός πίστεώς μας, που είναι ο σταυρωμένος, δεν μας κολάκευσε για να μας κάνει οπαδούς του. Δεν μας είπε ελάτε και θα περνάτε καλά μαζί μου, όπως γίνεται σε άλλες θρησκείες. Αλλά τι μας είπε, όπως ακούσαμε στο σημερινό Ευαγγέλιο, ή της θέλει ο πίσω μελθύν απαργησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού και ακολουθεί το μη. Όποιος θέλει δηλαδή να έρθει κοντά μου, να γίνει μαθητής μου, πρέπει να απαρνηθεί πρώτα τον εαυτό του. Όχι τον καλό εαυτό του, γιατί ο καλός εαυτός μας είναι δώρο του Θεού και δεν πρέπει να το απαρνηθούμε, αλλά πρέπει να απαρνηθούμε τον κακό εαυτό μας, δηλαδή τον εγωισμό μας, τη φιλαυτία μας, τα πάθη μας. Όποιος λοιπόν απαρνηθεί τον κακό εαυτό του, αυτός θα βρει τον αληθινό εαυτό του, τον κατά Θεόν εαυτό του. Αυτό είναι που λέει σήμερα το σημερινό Ευαγγέλιο, ως αναπολέσει τη ψυχήν αυτού ένα και νεμού ευρύσει αυτήν. Αυτός που θα απολέσει τη ψυχή του χάρη νεμού, αυτός θα τη βρει. Αυτός θα απολέσει τη φιλαυτία και τον εγωισμό του, αυτός θα βρει τη ψυχή του αληθινά, τον αληθινό εαυτό του, την αληθινή ζωή του. Να λοιπόν κι άλλο παράδοξο. Ο εσταυρωμένος Θεός και αρχηγός της πίστεώς μας ζητεί και από εμάς να γίνουμε σταυρωμένοι κι εμείς. Για να μπορούμε όμως να είμαστε μαθητές του εσταυρωμένου Κυρίου, μας χρειάζεται να σταυρώνουμε διαρκώς τον εαυτό μας, τον παλαιό άνθρωπο, τη φιλαυτία, τον εγωισμό, τα πάθη μας, που δεν είναι εύκολο πράγμα, γιατί ο εγωισμός είναι ριζωμένος βαθιά μέσα μας και θέλει πολύ αγώνα και τη χάρη του Θεού για να τον νικήσουμε. Και αυτά τώρα είναι ωραία και εύκολα να τα λέμε, αλλά είναι δύσκολα στην πράξη. Όχι μόνο για μας που με ακούτε, αλλά και για μένα που σας ομιλώ. Γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα να είναι κανείς σταυρωμένος, να σταυρώνει, όπως είπαμε, τη φιλαυτία του, τον εγωισμό του, και ταυτόχρονα να αγωνίστε να έχει το πνεύμα της αγάπης, της φιλαδελφίας, της ευσπλαχνίας, της θυσίας, της ταπεινοφροσύνης, της υπομονής, τα οποία αποτελούν το μήνυμα του Σταυρού του Χριστού. Σήμερα λοιπόν προσκυνήσαμε το Σταυρό του Κυρίου και ψάλαμε τον Σταυρόν σου προσκυνούμε Δέσποτα και την Αγία σου Ανάσταση δοξάζουμε. Αλλά αυτή η προσκύνηση δεν είναι μια εξωτερική προσκύνηση, δηλαδή άντε προσκυνήσαμε το τμήμα ξύλο και τελειώσαμε. Όχι, δεν τελειώσε. Προσκυνήσαμε για να πάρουμε όχι μόνο ευλογία, αλλά για να πάρουμε και φωτισμό, ώστε να ακολουθήσουμε και εμείς το σταυρικό δρόμο του Χριστού και να γίνουμε αληθινοί μαθητές του. Είναι δύσκολος ο δρόμος, αλλά είναι ο μόνος αληθινός. Είναι ο δρόμος της αληθινής ελευθερίας, γιατί όπως ξέρετε υπάρχουν δυο ειδών ελευθερίες. Υπάρχει η ελευθερία του εγωισμού, που νομίζει ο άνθρωπος ότι είναι ελεύθερος όταν κάνει ό,τι του λέει ο εγωισμός του, και υπάρχει και η ελευθερία της αγάπης, που ο άνθρωπος είναι όντως ελεύθερος, και είναι όντως ελεύθερος όταν κάνει αυτό που του επιβάλλει η αγάπη, δηλαδή η θυσία, η ταπείνωση, η προσευχή. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις παρακαλούμε σήμερα τον αρχηγό της πίστεώς μας, τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, τον εσταυρωμένο και αναστάντα εκ νεκρών, να δώσει και σε εμάς τους αμαρτωλούς τη χάρη του, ώστε να είμαστε αληθινοί μαθητές του, να είμαστε κι εμείς εσταυρωμένοι, σταυρώνοντας κάθε μέρα τον εγωισμό μας, τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τις κακίες μας, τον παλαιό άνθρωπο, για να αναστέλλεται από μέσα μας ο καινούριος άνθρωπος, ο καινός άνθρωπος της χάριτος, και έτσι να είμαστε αληθινοί μαθητές του Χριστού. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν και εμείς σήμερα με όλη τη δύναμη της ταπεινής μας ψυχής. Τον Σταυρό σου προσκυνούμε Δέσποτα και την Αγία σου
Ανάστασιν δοξάζομεν. Αμήν.